state of shock is not just what happens to us when something bad happens. It's what happens to us when we lose our narrative, when we lose our story, when we become disoriented. What keeps us oriented and alert and out of shock is our history. Λυπάμαι για τους υβριστές να διάλεξαν μια μέρα που είναι ντροπή τους και είναι και νέοι άνθρωποι. Εμείς πολεμήσαμε για την Ελλάδα. 15 χρονών ήμουν αντάρτης και πολεμούσα τον ναζισμό και τους Γερμανούς. Μην μου λένε τώρα ότι παππούλια προδότη. Ποιος είναι ο παππούλια προδότη? Να ντρέπουν. Να ντρέπουν. Εδώ κάπου διακόπτεται η παρέλαση. Όλος ο κόσμος πετάνε τα κάκελα, μπαίνουν μέσα. Δεν μπορεί να κάνει κανείς τίποτε. Αυτό που συμβαίνει είναι πραγματικά πρωτόγνωρο. Βλέπετε πως φεύγουν οι πολιτικοί. Εσείς μας έχετε πει το αίμα τόσα χρόνια. Και να πείτε εσύ και εσύ που παίρνετε εκατομμύρια και δεν ξέρω ποιος είσαι και εγώ δεν έχω να φάω. Έχουμε αναγκαστεί να είμαστε εδώ, δεν είμαστε από επιλογή, όπως κάποιοι από το πάνελ εκεί πέρα. Δεν έχουμε φαΐ να πάμε, οι οικογένειες μας πεινάνε, δεν είμαστε φοιτητές, όπως λένε εδώ πέρα φοιτητές που δώσουν βοηθούς στον πατέρα σου. Εργαζόμενοι είμαστε πατέρα. Έχουμε τρόπο να δουλέψουμε και δεν υπάρχει πια καμία στιγμή. Ça, ce sont des communistes. Ce sont des fascistes. Et ce sont des cons. Δεν με ενδιαφέρει τι θα πούν οι κύριοι, με ενδιαφέρει τι θα πείτε εσείς. Με ενδιαφέρει τι θα πείτε. Τι πώς μιλάνε στα παιδιά σας κάθε μέρα. Τι τους λέτε, πού θα μεγαλώσουνε. Πηγαίνω στη δουλειά και ακούω τους Γερμανούς να λένε έλα Έλληνα πάρε ένα ευρώ. Στην πολιτισμένη Ευρώπη του 2011, στην πρωτεύουσα της Ελλάδας που γέννησε τον πολιτισμό, υπάρχουν παιδιά στο κέντρο της Αθήνας που δεν έχουν να φάνε. Εμείς εδώ έχουμε ξεκινήσει μια μεγάλη προσπάθεια. Έχω σύνταξη, παίρνω 350 ευρώ σύνταξη, από εκεί να μου κόψανε 5, παίρνω 345. Και το νίκη σας πόσο είναι? Το νίκη μου είναι 250, συγγνώμη δεν θα πω εδώ πέρα στην τηλεόραση. Να μην αποτελέσω να σου πω για τα υπόλοιπα. Ναι. Ναι. Πώς το πάω.